Με επιτυχία ολοκληρώθηκε ο 13ος διάπλος του Αμβρακικού και με τη συμμετοχή 25 κολυμβητών που διέσχισαν μία απόσταση 11 χιλιόμετρων από τη Βόνιτσα μέχρι την Κορονησία. Ο πρώτος που τερμάτισε ήταν ο Νίκος Κουλήρος από την Αθήνα και ο δεύτερος ο Κωνσταντίνος Λέτσος. Και ο πρώτος για σήμερα στο 13ο διάπλο του Αμβρακικού κόλπου. Θέλω να μου πεις τα συναισθήματα, πώς ήταν η διαδρομή καταρχήν και πώς νιώθεις αυτή τη στιγμή. Ήταν μοναδική εμπειρία για μένα γιατί έρχομαι πρώτη φορά στην περιοχή και επίσης είναι ο πρώτος αγώνας που ξεπερνάω πάνω από τα 10 χιλιόμετρα. Συνήθως κολυμπούσα μέχρι 5. Ήταν εξ αρχής μια πρόκληση για μένα. Καθόλου αέρας, καθόλου κύμα, το οποίο βοηθάει να έχουμε ακόμα μεγαλύτερες ταχύτητες και να βγάζουμε και καλύτερους χρόνους. Άρα ομαλή διαδρομή, δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα μέσα στη διαδρομή. Απολύτως κανένα. Και η διοργάνωση είναι πάρα πολύ καλή, αξιόλογη και τους εύχομαι να μεγαλώσουν ακόμα περισσότερες τις συμμετοχές, να μην μείνουν μόνο στα 25 άτομα. Είμαι σίγουρος ότι μπορούν να τραβήξουν ακόμα περισσότερο κόσμο που αγαπάει το open water και το οποίο εδώ θέλω να πω γιατί τον γνωρίζω και προσωπικά. Ο Σπύρος ο Γιαννιώτης είναι άνθρωπος ο οποίος έχει εμπνεύσει όλους εμάς τους ερασιτέχνες να θέλουμε να ασχοληθούμε με την ανοιχτή θάλασσα. Ο άθλος που κατάφερε στο Ρίο πρόσφατα έκανε όλους εμάς, έστω και ερασιτέχνες, να θέλουμε να φτάσουμε πιο ψηλά, πιο μακριά, πιο γρήγορα όπως ο Σπύρος. Θα ξαναέρθεις? Πιθανότητα ναι. Αλλά σίγουρα χωρίς κολύμπη για να την ευχαριστηθώ περισσότερο, να μην είμαι τόσο κουρασμένος. 2 ώρες και 50 λεπτά. Πρώτη φορά, δεν έχω ξανάρθει. Πολύ ωραία, τα νερά ήταν σαν λίμνη. Οπότε για μένα ήταν απόλαυση. Πάρα πολύ ωραία. Δεν είχαμε κάποια θέματα μέσα στη διαδρομή? Όχι, όχι. Και κάτι μέδους και τέτοια. Ας πούμε ήταν ελάχιστες, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Η συνοδεία φυσικά ήταν ανεπανάληπτη. Η βάρκα πολύ μεγάλη βοήθεια. Όλα καλά. Κολυβητές όταν έχει έτσι ήρεμα νερά είναι το ιδανικό. Οπότε... Η Κορονησία σε άρεσε? Δεν πρόλαβα γιατί ήρθα σήμερα από τη Θεσσαλονίκη. Θα κάτσω σήμερα, οπότε. Ωραία. Άρα να ευχηθούμε να σε ξανά και του χρόνου, έτσι. Βεβαίως, ναι, θα έρθω. Να σε κάνω, ευχαριστώ. Τους ακολούθησε η αριτινή πρωταθλήτρια της κολύμβησης Ελίνα Μάνθα. Έλλη Μάνθα και φέτος πάλι εδώ και πάλι νικήτρια, η πρώτη από τις γυναίκες φέτος στο 13ο διάπλο του Αμβρακικού. 2 λόγια. Για μένα είναι ένας αγώνας με τον οποίο κάθε χρόνο κλείνει η αγωνιστική μου σεζόν. Τον περιμένω πώς και πώς. Το νιώθω δικό μου αγώνα, σαν να παίζω εντός έδρας. Έρχομαι κάθε φορά με τις καλύτερες των διαθέσεων. Φέτος προσπάθησα όσο μπορώ και εγώ να βοηθήσω στο οργανωτικό κομμάτι. Δυστυχώς όμως και φέτος δεν καταφέραμε το πιο απλό σε τέτοιους αγώνες, το οποίο είναι η τοποθέτηση σημαδιών μέσα στο νερό, ώστε να ξέρουμε τη διαδρομή ακριβώς. Και φέτος έφυγα πάλι πολύ πλάι, έκανα πολλά χιλιόμετρα παραπάνω. Πρέπει να αποφασίσουμε αν θα δούμε τον αγώνα σαν αγώνα ή αν σαν μια εκδήλωση με καθαρά οικολογικό ενδιαφέρον. Όταν τον αντιμετωπίζουμε σαν αγώνα πρέπει να έχουμε και κάποιες υποδομές. Δεν απογοητευόμαστε, είμαστε σε καλό δρόμο. Πιστεύω ότι με συνεννόηση και καλύτερη οργάνωση την επόμενη χρονιά θα είμαστε πολύ καλύτεροι. Μπορούμε να βελτιωθούμε. Τώρα πέρα από αυτό, ο Αμβρακικός είναι ένα στολίδι, τον τιμούμε κάθε χρόνο. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Αντιδήμαρχο προσωπικά, τον κύριο Χαρακλιά, που συνέβαλε φέτος ώστε να γίνει διοργάνωση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έστω και τελευταία στιγμή. Όπως είπα και πριν, μπορούμε να κάνουμε ακόμη περισσότερα πράγματα ώστε να αναδείξουμε κι άλλο τον αγώνα σαν αγώνα. Και επίσης ευχαριστώ πολύ τους φίλους από την Αθήνα, τους συγκολυμβητές μου που ήρθανε. Κολυμπούμε μαζί στην Αθήνα όπου σπουδάζω κάθε μέρα. Ένιωσα ότι με τίμησαν και εμένα προσωπικά με την παρουσία τους. Να είμαστε καλά, του χρόνου ακόμη καλύτερα. Μία διοργάνωση που φέτος εμπλουτίστηκε με πολλές παράλληλες εκδηλώσεις, όπως οι κολυμβητικοί αγώνες ακαδημιών σε συνεργασία με τα κολυμβητικά σωματεία της Άρτας, τη Δόξα Άρτας και την Ιερίδες, ενώ πραγματοποιήθηκε και επίδειξη αγώνα πόλο. Σημαντική όμως ήταν και η συμμετοχή μικρών κολυμβητών από τα αθλητικά σωματεία της πόλης. Μικροί αθλητές και προπονητές τόνισαν το μήνυμα του σημερινού διάπλου που ήταν «Σώστε τον Αμβρακικό». Σήμερα βλέπουμε για δεύτερη χρονιά ότι ενισχύουμε το διάπλο του Αμβρακικού. Φέρνουμε τους μικρούς μας κολυμβητές να δουν από κοντά να γίνει μια μικρή γιορτούλα μαζί με το Δήμο, να κολυμπήσουν τα παιδάκια εδώ, να δουν την Κορονησία, να χειροκροτήσουν τους αθλητές που κάνουν την προσπάθειά τους, να μάθουν και 2 πράγματα για το σκοπό του αγώνα που είναι και αθλητικός και πάντα έχει και το νόημα της προστασίας του Αμβρακικού, να είναι κοντά, να είναι ενεργοί πολίτες και αθλητές, να δώσουμε χρώμα σε αυτό το
το αθλητικό γεγονός που γίνεται κάθε χρόνο και έχει καθιερωθεί τώρα και να μπορέσουμε να το ενισχύσουμε κι εμείς όσο μπορούμε. Και να δώσουμε και κίνητρο στα παιδιά να δουν ότι υπάρχουν και οι μεγάλοι αθλητές, ότι γίνονται πράγματα στο Νάρτα κοντά και στην Κορονησία και να μπορέσουν και αυτά μετά να βάλουν στόχο να γίνουν αθλητές και να τα πλαισιώσουν. Περισσότερη συμμετοχή στα παιδιά από πέρυσι με φέτος. Νομίζω ότι πάνω κάτω είναι τα ίδια γιατί είναι και η περίοδος των διακοπών, αλλά έχουμε καινούργια παιδάκια που βλέπουν τη δραστηριότητα αυτή και νομίζω ότι θα μπορέσουμε, αν το συνεχίσουμε, να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα και να το εμπλουτίσουμε, αλλά πάντα στο επίκεντρο να είναι οι αθλητές που κάνουν τη μεγάλη τους προσπάθεια από την Κορονησία, από τη Βόνιτσα να έρθουν εδώ πέρα. Κολυμπήσουν τα παιδάκια πρώτα σε δύο ομαδούλες, πιο μικρά και πιο μεγάλα, σε τριγωνάκι, μικρότερες και μεγαλύτερες αποστάσεις, ανάλογα στην ηλικία. Και αργότερα θα έχουμε και παιχνίδι, έχουμε στήσει δύο δωματάκια με πόλο, να δουν λίγο και το άθλημα του πόλο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εδώ πέρα ερχόμαστε για να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε. Λιμπάμε ελεύθερο. Είναι πολύ ωραία που βρισκόμαστε εδώ. Παίζουμε, γελάμε, χειροκροτάμε και τους αθλητές. Είχες ξανασυμμετάσχει? Όχι. Πρώτη φορά? Ναι. Κουνάς τα δύο χέρια και είσαι μέσα στο νερό και στο τρίτο παίρνεις ανάσα στο πλάι. Και εσένα σ' αρέσει αυτό, Ναι. Σ' αρέσει. Ο διάπλος του Αμβρακικού ξεκίνησε το 2004 από τον αρτινό καθηγητή Γιώργο Τσαφούλη, ο οποίος τότε μόνος του κολύμπησε την απόσταση από τη Βόνιτσα μέχρι την Κορονησία, θέλοντας να δείξει ότι τούτη η θάλασσα μπορεί να φιλοξενήσει κάθε είδους αθλητικών δραστηριοτήτων, αλλά και η Κορονησία μπορεί να γίνει πόλος έλξης για πολλές δράσεις. Από τότε άλλαξαν πολλά και σήμερα ο διάπλος στηρίζεται και από το Δήμο Αρτέων. Έχει μετατραπεί σε μια πραγματική αθλητική γιορτή που ελκύει το ενδιαφέρον πολλών αθλητικών της κολύμβησης από όλη την Ελλάδα. Και ο κύριος Τσαφούλης δήλωσε την ικανοποίησή του σημειώνοντας ότι υπάρχει περιθώριο για πολλά ακόμη. Ο σημερινός διάπλος είναι ο 13ος. Ξεκίνησε το 2005. Ξεκίνησα μόνος. Με τη συνδρομή του φίλου μου και ανιψιού μου, του Σπύρου του Θεμιλή, Βαρκάρη. Η ιδέα ήταν να στείλουμε ένα μήνυμα για το περιβάλλον, για τον Αμβρακικό. Που όπως όλα τα συστήματα περιβαλλοντικά έχει επιβαρυνθεί και ο Αμβρακικός. Αυτή ήταν η αρχική σκέψη. Το βάλαμε μπροστά, το πέτυχα πρώτη φορά μόνος επίσης και το 2006, ο δεύτερος διάπλος, και από το 2007 και μετά με παρέα. Και φτάσαμε στο σημερινό διάπλο του 13ου να έχουμε συμμετοχές από όλη την Ελλάδα με πολύ αξιόλογες επιδόσεις και ευελπιστούμε να έχουμε μεγαλύτερες συμμετοχές, περισσότερες συμμετοχές του χρόνου και κάθε φορά. Τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να γίνει για να γίνει θεσμός? Ναι, έχετε δίκιο. Δεν είναι ακόμα θεσμός, διότι ασχολούνται λίγοι άνθρωποι. Δεν το αγκάλιασε ακόμα η κοινωνία για να του δώσει τη δυναμική που πρέπει. Έχει όλα τα στοιχεία, τα αγωνιστικά στοιχεία, τα περιβαλλοντικά στοιχεία, να γίνει ένας από τους καλύτερους διάπλους της πατρίδας μας. Στόχος μας ήταν επίσης να γίνει ο εθνικός διάπλος, ο διάπλος του Αμβρακικού. Προσομοιάζει εντελώς με τα 10 χιλιόμετρα της ανοιχτής θάλασσας που είναι και Ολυμπιακό αγώνισμα. Είναι ήσυχα νερά, ρεύματα δεν υπάρχουν και επαναλαμβάνω μπορεί να γίνει ο καλύτερος διάπλος στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως για τη συμμετοχή και τη συνδρομή του καναλιού της Άρτας. Βοηθάτε πάρα πολύ και αν πετυχαίνουμε σήμερα ό,τι πετυχαίνουμε το οφείλουμε και σε εσάς. Στην Κορονησία το πρωί της Κυριακής βρέθηκαν δεκάδες επισκέπτες που χειροκρότησαν την προσπάθεια των κολυμβητών. Απόλαυσαν τον ήλιο και τη θάλασσα. Είμαστε καταενθουσιασμένοι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Δήμαρχο, σε εσάς, σε όλους τους συμβούλους. Αυτός ο φυσικός παράδεισος πρέπει να αναπτυχθεί. Είχαμε χρόνια να δούμε ανάπτυξη. Τώρα με την Ιόνια εδώ και είναι ένα όμορφο θέρετρο. Το αρχικό ξεκίνημα είναι λίγο δύσκολο μέχρι να ξεκινήσουν ο κάθε κολυμβητής να πάρει τις αποστάσεις του. Ο πρώτος, ο δεύτερος, ο τρίτος και ούτω καθεξής. Στην αρχή είναι λίγο δύσκολα, μετά είναι άνετα. Γιατί ήταν και ο καιρός ευνοϊκός και όλα πήγαν καλά. Η οργάνωση ήταν τέλεια, βάρκες υπήρχαν, καλοί χειριστές υπήρχαν, οπότε όλα ήρεμα
χωρίς προβλήματα. Ο Δήμος Αρτέων, τονίζει ο κ. Τσιρογιάννης, έχει θέσει ως προτεραιότητα την ανάδειξη της πανέμορφης Κορονησίας που πρέπει να αποκτήσει την ανάπτυξη που της αξίζει. Τέλος, ευχαρίστησε όσους συνετέλεσαν στη διοργάνωση του διάπλου. Καταρχήν, φέτος γιορτάζεται ο 13ος διάπλος του Αμβρακικού Κόλπου. Έχει γίνει θεσμός και κάθε χρόνο γίνεται και περισσότερο γνωστός. Γι' αυτό και φέτος έχουν δηλώσει συμμετοχή και συμμετέχουν 19 αθλητές. 20 ήταν ο μέγιστος αριθμός των αθλητών, και αυτό γιατί πρέπει σε κάθε αθλητή να υπάρχει και μια βάρκα που να τον συνοδεύει για λόγους ασφάλειας. Άρα έχουμε ένα περιορισμό από τους βαρκάριδες. Και οι αθλητές αυτοί είναι από όλη την Ελλάδα, κυρίως από Αθήνα, Θεσσαλονίκη και από την Ήπειρο. Μεγάλοι αθλητές που δίνουν άλλο κύριο σε αυτόν τον αγώνα. Και όταν αυτός ο αγώνας ξεκίνησε, αυτό το μήνυμα που θέλαν να περάσουν τότε αυτοί που συμμετείχαν, με πρώτον και να πούμε τον Γιώργο του Τζαφούλη, που έπεσε πρώτος και ήταν στην πρώτη χρονιά ο μόνος που κολύμπησε, από την Βόνιτσα μέχρι την Κορονησία, που είναι μια διαδρομή 11 χιλιόμετρων, ήθελε να περάσει το μήνυμα για την προστασία του Αμβρακικού Κόλπου. Αυτό συνεχίζεται. Εμείς το φωνάζουμε και το λέμε ότι θα πρέπει επιτέλους να σκύψουμε πάνω στο θέμα του Αμβρακικού Κόλπου, γιατί είναι ένα ευαίσθητο οικοσύστημα και πρέπει να μπορέσουμε να συνυπάρξουμε, να συνυπάρξει την ανθρώπινη ζωή με αυτό το ευαίσθητο οικοσύστημα. Και γι' αυτό έχουμε κάνει κάποιες προτάσεις και θα το συνεχίσουμε αυτό, να υπάρξει ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα για τον Αμβρακικό Κόλπο, είτε από πόρους του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων, όπως ήταν αντίστοιχα το ΑΝΑΣΑ παλιότερα, το πρόγραμμα αυτό, είτε μια ολοκληρωμένη χωρική επένδυση από πόρους του ΕΣΠΑ, για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε και να αναδείξουμε αυτό το ευαίσθητο οικοσύστημα και να γίνουν έργα προστασίας του Αμβρακικού Κόλπου, και απ' την άλλη να μπορέσουμε να προβάλλουμε και να το αναδείξουμε τουριστικά, γιατί γύρω από αυτό υπάρχουν πολύ ωραίες περιοχές. Μία από αυτές είναι η Κορονησία, που είναι ένα πολύ όμορφο μέρος και τουριστικό, με τουριστικά καταλύματα, που αυτές τις μέρες έχει και μεγάλη πληρότητα. Και απ' την άλλη θα πρέπει να δούμε και το θέμα των αλλιευμάτων του Αμβρακικού Κόλπου, τα οποία θα πρέπει να τα αναδείξουμε και να τα τυποποιήσουμε, για να μπορέσουμε αυτά να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας. Άρα, στόχος του Δήμου Αρτέων η ανάδειξη της Κορονησίας. Η ανάδειξη της Κορονησίας από την πρώτη χρονιά που αναλάβαμε ως Δημοτική Αρχή την έχουμε βάλει προτεραιότητα. Έχουμε πει ότι έχουμε στο Δήμο Αρτέων δύο πολύ όμορφα μέρη, την Κορονησία που είναι το θαλάσσιο στοιχείο και την Ροδαυγή, το ημιορεινό στοιχείο του Δήμου Αρτέων, και έχουμε κάνει έργα και δράσεις από την πρώτη στιγμή, και έργα υποδομής και καθαρισμών και προβολής, και με κάθε τρόπο προσπαθούμε να αναδείξουμε την Κορονησία. Σε αυτό όμως δεν μπορούμε μόνοι μας. Θέλουμε δίπλα όλους τους φορείς, όλους τους ανθρώπους, τους ενεργούς πολίτες, τους ανθρώπους της Κορονησίας, για να μπορέσουμε την Κορονησία επιτέλους να της δώσουμε τη θέση την οποία αξίζει. Προσπαθούμε να είναι ένα διήμερο το οποίο να έχει και άλλες δράσεις πέρα από το κυρίως διάπλο του Αμβρακικού Κόλπου. Γι' αυτό και πέρυσι και χθες είχαμε το beach soccer, είχαμε beach party μετά. Σήμερα είχαμε ακαδημίες κολύμβησης που οι μικροί φίλοι κολυμπούν και αυτοί. Προσπαθούμε να κάνουμε διάφορες δράσεις και του χρόνου. Σκοπός είναι, και έχουμε ήδη ξεκινήσει κάποιες κουβέντες από τώρα, να γίνουν ακόμη περισσότερες δράσεις για να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτό το μέρος και να το αγαπήσουμε πρώτα εμείς οι Αρτινοί, να το αγκαλιάσουμε, για να μπορέσουμε μετά να το προστατεύσουμε και να είναι ένας προορισμός για όλη την Ελλάδα, η Κορονησία, η οποία πραγματικά είναι πανέμορφη. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για την ΕΦΣΑ Άρτας, τον Ναυτικό Όμιλο Κορονησίας, τις Ακαδημίες Κολύμβησης της Δόξας, του Νηρής, Νηρίδες και του Γούσου Άρτας, και κυρίως και τον Αντιδήμαρχο τον Κώστο Χαρακλέα, ο οποίος ανέλαβε να οργανώσει αυτόν τον αγώνα, τους χορηγούς επικοινωνίας και όλους τους ανθρώπους που βοήθησαν εδώ, εθελοντές και μη, οι άνθρωποι από την Κορονησία, η ομάδα η ΔΟΑΚ, οι βαρκάριδες, γιατί χωρίς αυτούς, αν δεν μας βοηθούσαν, δεν μπορούσε να βγει αυτό το αποτέλεσμα στον αγώνα. Τους συμμετέχοντες, τους μικρούς φίλους συμμετέχοντες από τις ακαδημίες, και θεωρώ ότι όσο περισσότερο βοηθάνε, τόσο καλύτερο βγαίνει το αποτέλεσμα. Ακολούθησαν οι απονομές στους νικητές.